Ωραία παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το part 2, όπως σας είχαμε πει νομίζω στο σχολείο, δεν θυμάμαι, αλλά όμως το έχουμε πετάξει, που είπαμε ότι θα εξαφανίσει η Σταματίνα εμένα. Part 2 αυτή τη φορά όμως. Κρύψε με. Ας κρύψω καλά. Άνοιξε και λίγο την κουβέρτα που ήθελα. Άνοιξε την έτσι. Έτσι. Ένα. Λοιπόν, μετρήστε μέχρι το 3. 1, 2, 3. Παιδιά, πώς έγινε? Δεν ξέρω, πάντως κάποιος μου στα σχόλια. Πώς έγινε? Πάντως θέλω να σας πω, πριν τον εμφανίσω, να κάνετε και ένα like και ένα subscribe, ό,τι μπορείτε κάνετε. Λοιπόν, πάω να τον εμφανίσω γιατί δεν μπορεί να περιμένει μάλλον τόση ώρα στον ουρανό που είναι, δεν ξέρω. Ωραία, για να δούμε πότε θα είναι έτοιμο. Φιλάρετε, ελπίζω να εμφανιστεί τώρα, γιατί δεν έχω κάτι άλλο να κάνω. Λοιπόν, 1, 2, κάτσε πιο καλά εδώ φιλάρετε. 1, 2, 3. Ράμε! Παιδιά, δεν το πίστευα ούτε εγώ, αλλά όμως η Σταματίνα μάλλον έκανε το μαγικό της. Και παιδιά, άμα θέλετε part 3, γράψτε μας κάτω στα σχόλια.